Το νέο Jumbo Croissant από την Όχονο Snack με πλούσια γέμιση πραλίνας παίζει μεγάλη μπάλα. Jumbo Croissant, πραλίνα και κρέμα κακάο από την Όχονο Snack. Απόλαυσε ένα Fuse Tea, μπες στο Coca-Cola App και διεκδίκησε μοναδικές διακοπές και άλλα υπέροχα δώρα. Με το νέο παγωτό Oreo Bites, το να μοιράζεσαι την αγάπη είναι πιο cool από ποτέ. Παγωτό Oreo, για τους λάτρεις του Oreo, στα πράσινα ψυγεία. Δίνουμε ραντεβού στα μέρη που πάντα μαζευόμαστε για να παίξουμε. Εκεί που κλείνουμε τα μάτια από αγωνία. Ευρωπαϊκό θα πει, παίζουμε μαζί. Γιατί τώρα ζούμε τη μεγάλη γιορτή του ποδοσφαίρου με το Πάμε Στοίχημα στα καταστήματα ΟΠΑΠ. Και παίζουμε με τις καλύτερες αποδόσεις, αμέτρητες στοιχηματικές επιλογές, special promos και ανανεωμένο Bet Builder. Πάμε Στοίχημα. Θέλεις οικονομία. Θέλεις Μασούτη. Έως το Σάββατο, ελληνικές χοιρινές μπριζόλες και πανσέτες το κιλό μόνο 4,99 και χοιρινά σουβλάκια το κιλό μόνο 5,99. Απόλαυσε τέλειο παγωμένο λάτε στο σπίτι με Nescafe Gold σε 3 υπέροχες γεύσεις. Επιπλέον στον Μασούτη, φέτα pop δοδόνι το κιλό μόνο 10,87. Δίνουμε ραντεβού στα μέρη που πάντα μαζευόμαστε για να παίξουμε. Το ζούμε σαν να είμαστε μέσα. Γιατί είμαστε μέσα. Ευρωπαϊκό θα πει, παίζουμε μαζί. Γιατί σε αυτό το ευρωπαϊκό έχει Football Party. Με μια νέα προσφορά κάθε μέρα στο Πάμε Στοίχημα από το ΟΠΑΠ Επιβραβεύσεις. Τις ανακαλύπτεις στο ΟΠΑΠ Store App και σε ένα κατάστημα ΟΠΑΠ. Πάμε Στοίχημα. Για ακόμη περισσότερη οικονομία, ελληνικοί καφέδες Λουμίδης 35% φθηνότερα. Απλές πράξεις μεγάλης αξίας σαν μια μεγάλη αγκαλιά για τα παιδιά. Έως τις 19 Ιουνίου ανακαλύψτε τις μεγάλες προσφορές σε επιλεγμένα προϊόντα Σαράντης αποκλειστικά στα καταστήματα Σκλαβενίτης σε όλη την Ελλάδα και βοηθήστε και εσείς τη Μέριμνα να στηρίξει παιδιά και τις οικογένειές τους. Απλές πράξεις μεγάλης αξίας. Απόλαυσε ένα Fuse Tea, μπες στο Coca-Cola App και διεκδίκησε μοναδικές διακοπές και άλλα υπέροχα δώρα. Κάνε το πρώτο βήμα με τον πιο απολαυστικό τρόπο. Βρες και εσύ το φίτνες σου. Νέα φίτνες χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Θρεπτικά και απολαυστικά. Δοκίμασέ τα. Θέλεις οικονομία. Θέλεις Μασούτη. Έως το Σάββατο, επιλεγμένα παιδικά δημητριακά Νεστλέ στη μισή τιμή. Παγωτά Χάκεντας και αναψυκτικά Πέψι, Ήβι, 7up, 40% φθηνότερα. Χυμάλαντικά Πασιάς, 35% φθηνότερα. Φάγε το Τάλ, 30% φθηνότερα. Ακόμα, μπύρες Φίξ Ελλάς και Μύθος, τετράδα 500 ml, μόνο 4,40. Elite Crackers μεσογειακά σε 8 γεύσεις. Η Μεσόγειος, η φύση, η γεύση μέσα τους. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Στη σημερινή εκπομπή θα δημοπρατηθεί ένα από τα πλέον συλλεκτικά αντικείμενα που έχει περάσει ποτέ από το Cash or Trust. Ένας δίσκος των Beatles με την αυθεντική αφιέρωση του George Harrison. Ξεκινάμε!
Είμαι ο Θάνος Πανός και έρχομαι από το κερατσίνι. Το αντικείμενο που σας φέρνω σήμερα έχει αρώματα βουτύρου και ζάχαρης, χρώμα σοκολατί, αλλά δεν τρώγεται.